Γεια σας φίλοι μου, εδώ πέρα είμαστε Dennis Bale εδώ και KK Gaming. Ήρθαμε να κάνουμε το δεύτερο μας μπάνιο. Πάει για μπάνιο ρε! Πάει για μπάνιο δούμε έτσι. Ναι! Κρύο! Κρύο! Παιδιά, πούτσες μπλε. Κοιτάτε το κουμπί. Ναι, έλα, κάνε να συμβούμε. Το 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μπες! Φοβάται το χέστης. Χέστη! Λοιπόν παιδιά, για πείτε τα νέα σας. Κάτσε από την παραλία, Ναι! Α, είναι κρύο, παιδιά, εγώ είπα να πάμε αλλού, αλλά αυτός ο μαλάκας είχε να έρθει εδώ κοντά επειδή δεν είχε... Ήταν με τα πόδια, δεν είχε έρθει με ποδήλατο. Και εγώ ήμουν με ποδήλατο και είναι μαλάκας, να κοιτάξτε τι κάνει τώρα. Μπήκε. Φοβάστε! Α, μπήκε! Εγώ μπορεί να πω, δεν ξέρω. Οπ, κάτι την κόμενη. Κάνε. Κάνε. Ναι ρε. Τι κάνει ο μαλάκας. Παιδιά, θα ξανασυνεχίσουμε μετά, όταν βγούμε. Και εδώ είμαστε. Έλα μαλάκα, πάμε να φύγουμε. Τελειώσαμε το βίντεο. Εδώ KK Gaming, τελειώσαμε και πάμε. Πάμε ρε! Ω μαλάκα. Κοιτάξτε εδώ. Τι? Τολμάς, τολμάς κάτω. Μην τρέχεις ρε πουστή! Σε γάμισο! Κάτω, μαλάκα δεν είναι κανένας. Δεν είναι κανένας. Περίμενε ρε μαλάκα, θα τσέκεις το εδώ πέρα. Πάμε, έλα. Τραβάς βίντεο. Ναι. Θα τραβάς μέχρι να πάμε, μέχρι να φτάσουμε. Δεν ξέρω. Τι λέτε μου. Εγώ σε 2 λεπτά είμαι σπίτι μου. Δεν θα πάω να γαμηθείς. Εσύ σε μισή ώρα θα φτάσεις. Ναι, κάνω πάω να γαμηθείς. Έπρεπε με το μηχανάκι, αλλά δεν είχε βενζίνη. Με τη μάνα σε ερχόσουνα. Με τη δικιά σου. Πάω να γαμηθείς. Τι τώρα αυτό θα πει YouTube. Ναι. Εσύ με 4 συνδρομητές. Έφτασα 30 μάγκες. Λοιπόν, θα πάρει το πολύ 10 προβολές. Αυτό θα πάρει μαλάκα. Αυτό θα πάρει. Πόσα? Θα πάρει. 11. Καμιά 500 θα πάρει σίγουρα προβολές. Θα το δεις κιόλας. Το
Θα πω εγώ σε όλη την αλητία να μπει μέσα να το δει. Πότε θα το ανεβάσεις? Το βράδυ. Βράδυ. Θα πω εγώ σε όλη την αλητία να μπει να το ανεβάσει. Ήχος! Τι κάνει? Wi-Fi. Ό,τι έχει το ψυγείο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ας μην φωνάξουμε γιατί μένουν κάτι πακιστανί μπλε. Φωνάχτε ρε μαλάκες, φωνάχτε, μην αγχώνεις. Κάτι πακιστανί μπλε και μην μας πιάσουν. Μούτσα μπλε καραμέλε. Όλοι σας. Πακιστάν! Τούρκ! Όχι ρε, πούστη μαλάκα. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Έλα για σένα. Περίμενε ρε πούστη. Δεν πάω να τρέχω. Θέλω να πω στο ξενή την καραγιά σου. Ναι. Γεια σου κυρά. Γεια σου κυρά. Θα στην κούτσα μου. Ανέβα πάνω ρε. Περίμενε ρε, περίμενε ρε. Περίμενε ρε μινάρα, περίμενε ρε. Ρε! Μα σου χαμίσω ότι εσύ δεν έχεις. Έλα εδώ ρε πούστη. Έλα εδώ μη σου γα... Έλα εδώ ρε, έλα εδώ ρε. Κλείνω από μπατάρ. Τραβάς ακόμα. Λοιπόν παιδιά, εδώ με το KK Gaming. Αυτό ήταν, αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Αυτά από μας δύο, θα τα Αν πούμε. σας άρεσε, Αυτά.